πολλά δεν είδαν τα ελληνικά κανάλια. Και μάλιστα στο Τατόι, που βρίσκονται μακράν, αφού ο βασιλιάς θάβεται χωρίς κανείς να δει το πρόσωπο του νεκρό. Θα δούμε λοιπόν ότι κρυφά από τις κάμερες ο αυτοεξοριζόμενος θέος βασιλιάς Ισπανίας, Χουάν Κάρλος, ο οποίος ζει στο Αμπουντάμπι, συμφιλιώθηκε με το γιο του επάνω στους τάφους, αγκαλιάστηκαν και συνομιλούσαν. Συν της άλλης φαίνεται ότι η βασίλισσα Λετίθια, για να πιστοποιήσει την αμέριστη συμπαράστασή της στην πεθερά της Σοφία, όχι μόνο συμφιλιώθηκε με την Μαρί Σαντάλ, όπως είδαν στο Μεγάλης Βρετανίας μετά το γεύμα, αλλά και φορούσε τα γαλάζια ματάκια. Ακούμε να περιγράφει η Ισπανή δημοσιογράφος ότι αυτά είναι τούρκικα σύμβολα. Κάποια στιγμή αναφέρεται ότι είναι ελληνοτουρκικά σύμβολα που αντιμετωπίζουν το κακομάτι και ούτω τρόπος οι μεσογειακοί λαοί συμπεριφέρονται έναντι του φόβου στο κακομάτι. Και επίσης πολλά κανάλια δεν πρόσεξαν τις λευκές μαντήλες, τα λευκά πέπλα των τριών εκεί της βασιλικής οικογένειας της Ιορδανίας. Μην ξεχνάμε στο Ίδρυμα Άννα Μαρία, ένα μέλος του είναι και ο πρίγκιπας Χασάν, το οποίο ιδρύθηκε το 2003 μετά την αποζημίωσή τους από το Ευρωδικαστήριο. Στην τελετή λοιπόν παρίστατο η βασίλισσα Νούρ της Ιορδανίας και η κόρη της από ό,τι είδατε. Το τρίτο μέλος της βασιλικής οικογένειας της Ιορδανίας που έδωσε το παρόν που βλέπουμε τώρα στην κηδεία τέως βασιλιά Κωνσταντίνου Β ήταν η πριγκίψα Σαρβάθ, σύζυγος του πρίγκιπα Χασάν Μπιν Ταλάλ, αδελφού του τέως βασιλιά της χώρας, του βασιλιά Χωσέιν. Αυτές τις ημέρες υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα στην οικογένεια. Ο Χάμζα, ο πρίγκιπας, πεστήριξε ότι έχει τεθεί σε κατοίκον περιορισμό, διαβεβαιώνοντας όμως ότι δεν συμμετείχε σε καμιά συνωμοσία εναντίον του βασιλιά και ότι δεν είναι υπεύθυνος για την επιδείνωση της διακυβέρνησης, της διαφθοράς και της ανικανότητας των αρχών στη χώρα του. Μεσολαβεί για όλα αυτά ο πρίγκιπας Χασάν που βλέπουμε, θείος του, για να τους συμφιλιώσει, ο οποίος είναι και μέλος του Ιδρύματος Άννα Μαρία, όπως είπα. Οι ακριμένες ειδήσεις και ακύρια ενημέρωση εγγράψου. Κοινοποίησε. Utilizado como talismán o amuleto contra el mal de ojo y las malas energías en estas culturas mediterráneas, pero lo conoce todo el mundo. Esta joya típica de Turquía y de Grecia es conocida también como nafar, que en turco significa valorio del mal de ojo. Y aunque su origen es turco, como decimos, es muy habitual ver este símbolo en Grecia, hasta donde han viajado los reyes, e incluso también es conocido como el ojo griego. Son muchos los que asocian este símbolo con la protección frente a la envidia o ese mal de ojo del que hablábamos. Según la tradición, su origen se remonta a los tiempos del antiguo Egipto y Babilonia. Entonces, se creía que los malos sentimientos del ser humano se proyectaban a través de los ojos. Οι ακριμένες ειδήσεις, έγκυρη και έγκυρη ενημέρωση, εγγράψου. Κοινοποίησε να το γνωρίσουν όλοι. Η αλήθεια, πάση θυσία, εδώ.